Αυτό το εκκλησιάκι εδώ που βλέπετε είναι από τον 17ο αιώνα. Βέβαια, υπάρχουν κάποιες παραδόσεις που λέει ότι υπήρχε από τον 12ο αιώνα και γύρω στο 15ο αιώνα, 200 χρόνια μετά, εδώ στην περιοχή, έγινε ένας σεισμός και έπεσε αυτό το πρώτο εκκλησιάκι του 13ου αιώνα και έμειναν μόνο τα θεμέλια. Εκ των υστέρων 2 αιώνες μετά, το 17ο αιώνα, ξεκίνησε και ξαναχτίστηκε πάνω στα θεμέλια τα ερημωμένα το παλιό ναό, το εκκλησιάκι αυτό. Οι δύο κολόνες που βλέπετε εδώ δεξιά και αριστερά και μία άλλη εδώ μπροστά που είναι αριστερά στο αναλόγιο, τις έχουν φέρει από τη Βραώνα. Στο εμπρόστο μέρος του ναού, εδώ στην πρόσωψη όπως μπαίνετε από πάνω θα δείτε, έχει κάποια πολύ παλιά πράγματα από την εποχή του Μεγάλου Θεοδοσίου, κάποια κοιονόκρανα, σκαλιστά. Ο ναός είναι αρχαιολογικό μνημείο εδώ πέρα, προστατεύεται από την αρχαιολογία. Οι αγιογραφίες είναι του 17ου αιώνα, σύγχρονας εποχής εκείνης που χτίστηκε ο ναός. Το έφτιαξε κάποιος ευλογημένος άνθρωπος προσευχής, αγιογράφος Μάρκος Γεωργίου λεγόταν, ο οποίος έφτιαξε άλλους δύο ναούς εδώ στην περιοχή των Μεσογείας, Ελαβριωτικής. Είναι δηλαδή εκείνης της εποχής και είναι όπως βλέπετε εδώ η τριγωνία λεγόμενη σε αυτή τη τέχνη της αγιογραφίας της τότε εποχής. Και βλέπετε παρόλα τα πόσα χρόνια και πόσα έχουν περάσει, ακόμα με μία μικρή συντήρηση συντηρούνται όπως συντηρούνται. Είναι αγιασμένη το ποιότητα αυτή, γιατί και μόνο οι θείες λειτουργίες που έχουν γίνει τόσα χρόνια είναι αρκετό για να κατασκηνώσει χάρη του Θεού, γι' αυτό και πολλοί που μπαίνουν εδώ, αλλά και σε χώρους έτσι παλιούς που έχουν γίνει πάρα πολλές λειτουργίες και προσευχές από πιστούς, υπάρχει ευλογημένη χάρη του Θεού και οι άνθρωποι και μόνο που μπαίνουν σε τέτοιους χώρους και τίποτα να μην τους πεις, ξεκουράζονται και αναπαύονται, γαληνεύουν, αισθάνονται μια ευλογία, μια ειρήνη θεϊκή, όχι μια ειρήνη ησυχία ενός έρημου τόπου, αλλά μια ειρήνη θεϊκή και ευλογημένη. Όλοι το ομολογούν και όχι μόνο εδώ που έρχονται, και σε άλλα μοναστήρια που είναι παλαιά και αυτά. Τι έχουν το παλαιό, τι έχει, όχι επειδή είναι παλαιό. Επειδή έχουν γίνει μέσα στους αιώνες πάρα πολλές προσευχές και έχει κατοικήσει η χάρη του Αγίου Πνεύματος, έχει κατασκηνώσει η χάρη του Αγίου Πνεύματος και βλέπουμε αυτή την ευλογία του Θεού που όντως είναι αυτά ιερά κοσμήματα για την πατρίδα μας και πρέπει να τα διατηρούμε όλοι μας με πάση θυσία, διότι αυτά είναι η ίδια η παράδοσή μας, είναι η ζωή των προγόνων μας, αλλά και η ίδια η συνέχεια της δικής μας ζωής, την οποία πρέπει να διατηρήσουμε αυτή την ευλογία. Όχι τόσο αυτό καθ' αυτό που βλέπουμε, αλλά την ευλογία που παίρνουμε από αυτά. Παίρνουμε τη σκητάλη της παραδόσεως, να την κρατήσουμε εμείς, να την καλλιεργήσουμε και να την παραδώσουμε στους επομένους. Το 1900 αυτό υπήρχε μόνο το εκκλησιάκι αυτό που βλέπετε εδώ και στην περίφραξη γύρω-γύρω που είναι η μάντρα, ο ματρότικος που βλέπετε εδώ, μέσα ο χώρος αυτός, δεν υπήρχε ούτε αυτό. Ήταν μια πολύ μικρή ματρούλα και πίσω εδώ ήταν φωσκότοπο. Παλιά δεν υπήρχε ούτε δρόμος μπροστά, υπήρχε ένα χωματόμος μπροστά, μικρό μονοπάτι εδώ μπροστά από τη μάντρα απ' έξω. Φανταστείτε πως ήταν πριν πολλά χρόνια. Και ήταν εξοκλήσει εδώ αυτό το Αγίου Θανασίου, εδώ του χωριού πιο πάνω του Κουβαρά, που είναι ο Άγιος Δημήτριος. Μάλιστα εκεί ανήκε, ούτως ή άλλως και περιουσιακά όλα αυτά εδώ. Το 1960 ήταν κάποιες μοναχές εδώ και ξεκίνησαν να το κάνουν μοναστηράκι αυτό. Έξαν δίπλα αυτή τη μικρή πτεργούλα που βλέπετε, όχι όμως ολόκληρη, το μέσα μέρος, 2-3 δωμάτια πρόχειρα, έκαναν μια στέγη και κάθισαν γύρω στα 10 χρόνια. Μετά από εκεί έφυγε και έμεινε έτσι αυτό, σαν εκκλησιάκι και λειτουργόταν που και που. Το 1991 ήρθε κάποιος μοναχός από το Άγιο Νόος, ο οποίος καταγόταν από εδώ από την περιοχή, ο πατήρ Αγαθάγγελος, ο οποίος κοιμήθηκε μόλις 45 χρονών και είναι εδώ ο τάφος του δίπλα, εδώ δεξιά. Θα δείτε εδώ μόλις βγείτε απ' έξω από το ναό, ο οποίος ήταν ένας θαυμάσιος μοναχός. Εγώ δεν τον γνώρισα γιατί είμαι 2 χρόνια εδώ. Είναι ένας θαυμάσιος μοναχός, η πολύ ευλογημένη ψυχή μας λέγαν όλοι. Και αγωνίστηκε από τότε και ήταν παρατημένο εδώ και τελείως έτσι εγκαταλελειμμένο, να μπορέσει να το φέρει σε μια σειρά. Σιγά σιγά επειδή ήταν σε άσχημη κατάσταση και το κτίριο και εδώ μέσα. Κάτι έφτιαξαν οι πατέρες, ξεκίνησε ο πατήρ Νεκτάριος ο γέροντας κάτω στην Καμάριζα στο προσκύνημα του Αγίου Νεκταρίου, πιστεύω να το ξέρετε. Ο πατήρ Νεκτάριος ο Βιτάλης γιατί έχετε πολλές φορές το πειράκι και μιλάει και εκείνος, γιατί από εκεί έζησε τα παιδικά του χρόνια και μεγάλωσε. Ξεκίνησε λοιπόν με μια μικρή συνοδεία με άλλους 2 αδερφούς, οι οποίοι έγιναν μοναχοί και ορθώθηκαν νερίς μετά και έκανε μια συνοδεία και έτσι έγινε μοναστηριακός θεσμός εδώ. Από τότε και μετά λειτουργεί σαν μοναστηράκι. Κοιμήθηκε ο ένας ο μοναχός μετά από φύσιμα 45 χρόνων. Το Κύριο Θεός το 2004 και μετά εκ τούτου οι πατέρες, οι άλλοι 3 που ήταν αδερομόναχοι, τους έβαλε ο επίσκοπος εδώ ο τοπικός σε κάποιες ενορίες να εξυπηρετήσουν κάποιες ανάγκες και πηγαίνουν έρχονται εδώ και εξυπηρετούν το μοναστήρι. Ηγούμενος εδώ της Μονής είναι ο πατήρ Νεκτάριος, όπως ξέρετε βέβαια το περισσότερο καιρό είναι εκεί και δεν δραστηριοποιείται εδώ γιατί εκεί έχει πάρα πολύ κόσμο και είναι υποχρεώσεις πάρα πολλές. Λειτουργούν εδώ τις μεγάλες γιορτές κτλ. Εδώ μας έδωσε την ευλογία ο Θεός πάλι πριν 2 χρόνια που ήρθα και εγώ. Μας έδωσε ο Θεός εδώ πάλι να το ανακοινήσουμε εκ νέου και κάτω και πάνω γιατί ήταν πάλι πολύ καταλημμένο σε άσχημη κατάσταση. Γίνανε πολλά πράγματα θαυματουργικώς, χωρίς χρήματα, χωρίς καθόλου χρήματα. Δεν έχει, τα έσοδα του είναι πάρα πολύ ελάχιστα, μηδενικά. Αλλά με θαύματα συνεχώς έχουν γίνει σε 2 χρόνια πάρα πολλά πράγματα. Αν εγώ ήταν πριν 2 χρόνια εδώ, δεν έχει καμία σχέση αυτό που βλέπετε τώρα και εδώ και πάνω και έξω απ' έξω από εδώ με αυτό που υπήρχε τότε. Ευλόγησε ο Άγιος εδώ και γίνονται ακολουθίες. Γίνονται λειτουργίες κάθε εβδομάδα Σαββάτο Κυριακή. Γίνονται κάποιες εκδηλώσεις, κάποιες ομιλίες.
Και έτσι ευλόγησε ο Θεός να λειτουργούμε σε όλες τις γιορτές τις μεγάλες, το Πάσχα, τα Χριστούγεννα και όλες τις γιορτές, τις ιστορικές, δεσποτικές, καθώς και Σαββατοκύριακα. Και έτσι το μοναστηράκι πάλι ενεργοποιήθηκε, ζωντάνεψε και ήρθε πάλι σε μια ισορροπία. Έχει χαρεί και ο κόσμος εδώ πάρα πολύ τριγύρω. Έρχονται πολλοί που το μαθαίνουν γιατί είναι πιο ήσυχα εδώ, πιο ήρεμα και έρχονται εδώ τριγύρω από τις περιοχές, αλλά και από μακρύτερα που το ξέρουν. Και οι άνθρωποι καταθέτουν εδώ την προσευχή τους και αναπαύονται και προσεύχονται στο Θεό για τη σωτηρία και τη σωτηρία όλου του κόσμου.